Έλα, πού να σπανάρουμε. Πού να πάμε βασικά. Έλα, προσγειωνόμαστε, έλα. Πού φεύγεις? Περίμενε. Πάμε, zipline. Ρε, άκουσες το Jack πίσω. Ρε, κουτουλήσαμε. Έπεσες κάτω. Εσύ με έριξες. Εσύ με έριξες. Έπεσες πάνω μου. Έλεος. Πάμε. Δεν φταίει. Εντάξει, κάξε, εκείνη την παράτησες, περίμενε. Εντάξει, άμα εσύ έχεις καλό loot. Ναι, το πολύ καλό. Νομίζω άκουσα άτομο. Αλήθεια. Τι γίνεται εδώ, wow. Τι αυτά ρε. Το OG Ρε, το καρότσι μου σκάσε damage ρε. Γύρισε πίσω και μου σκάσε damage. Λολ, έλα πάμε. Προχωράμε στο καρότσι. Όπα ρε. Εσύ μας πας. Έλα, πήγαινε μας. Όπι, έλα. Πάμε λοιπόν, βάλει τα καρότσι. Ω. Έφυγε ο Θάμνος, ξεκόλλησε. Εγώ είμαι Θάμνος. Από όλα τα σημεία βρήκα πάνω στην πέτα να κουτουλήσω ρε. Έμαθα, με περιμένεις. Σε περιμένω και εσένα, εντάξει. Εντάξει, να μην... Το ζώνη έχει αρχίσει, Θάμνο. Κάτσε, έχουμε. Πού είναι? Ρε, εσύ πήγες από πάνω. Πού έχει zipline? Από εκεί πάνω, πώς ανέβα εκεί πάνω δηλαδή εγώ? Bandage. Bandage και ποτάκι φυσικά, να χυλάρουμε λίγο παιδιά γιατί δεν βλέπω να τη βγάζουμε. Όχι πάλι στο βρωμόνερα. Αυτό, απλά χτίσε, ναι. Πολύ απλό. Ευχαριστώ. Βρήκα λάμα. Βάλ' το γρήγορα. Το... Εντάξει. Πού είναι το λάμα? Εδώ, αλλά είναι από αυτά που δεν τρέχουνε. Αυτά που απλά τα ανοίγεις και σου πετάνε jack και με βαράνε κιόλας. Μια 50 μου πέταξε μόνο. Έλα να την πάρει. Και πολλά materials. Έλα εδώ. Εγώ έπρεπε να το ανοίξεις το λάμα, γιατί το ανοίγεις μόνος σου? Έλα μωρέ, αφού δεν πήρα και τίποτα, 2 ποτάκια πήρα, 3. 4, 5, 6. Την 50 την πήρες, μπράβο. Έλα ρε Θάμνο, κάτσε να μπω δίπλα σου. Ωραία, τώρα είμαι και εγώ Θάμνος. Πού πάμε? Είμαι Θάμνος. Πάμε, δεν καταλαβαίνω. Θησαυρός. Βάλε μου Μάρκ, ξέρεις που πάμε? Εδώ πάμε, στο Dash Divot. Ρε μη φεύγεις. Καλά, εγώ εκεί πάω. Εσύ με παράτησες, νόμιζα ότι εγώ τόση ώρα μαζί σου. Καταλαβαίνω. Ρε μαζί μου δεν είμαστε, πότε σταμάτησες εσύ? Και καταλήξαμε παιδιά να πάρουμε win με τον Toxic Axel. Γεια σου. Πώς δεν έφαγα full damage? Τώρα θυμήθηκα ότι παίζουμε squads. Ναι, είμαστε 3. Αλήθεια. Όπα ρε, εδώ έχω άτομα. Ακούγεται, ο Γκουζί μου δεν θα πάρει κορώνα όμως. Αλλά θα πάρει Victory. Πάρτε εδώ το πόρτα. Μπαντάτζε. Αυτό τι είναι? Όχι.
Ω, μπλε tactical, πάρτε την, έχω. Πού είναι? Μπουστίμο, δώσε μου τις σφαίρες. Μην τσακώνεσαι ρε παιδιά, ελάτε. Θέλω τις σφαίρες για την μπαζούκα, έχω μπαζούκα. Μην τσακώνεστε. Ρε, εγώ έχω ένα όπλο, έχω 2 medkits και έχω και αυτά τα και μερικά bandages. Ω, με βυρίξετε. Ναι. Ωραία, είδες πως ζώθηκα. Ναι. Θα δεις. Εδώ στα θα υπάρχει κάποιο κρυφό μέρος, ξέρω εγώ. Όπα. Ένα μαξάγερι. Τι είπα? Ένα τι? Ένα μαξάκι. Αμαξάκι. Ω, θησαυρού. Εγώ παίρνω τα μέρη και τις παιδιά. Αχ, να ξέχασα να πάρω. Ρε, θυμάσαι. Πού είναι το medkit? Κάπου εδώ έχει καβάλει, Μάρκ. Λοιπόν. Ναι, έχω βρει και εδώ ένα medkit. Γκουζδί μου, πάρε αυτό. Ρε, εγώ παίρνω τα medkits, παιδιά. Έχω 3 medkits. Λοιπόν, Άλκη. Παρακαλώ, είμαι ο αρχαιός στο medkit. Έχω... Πόσα medkit έχεις συνολικά? 4. Και... Ωραία, όλοι... Ωραία, πάμε. Βάλτε glider γρήγορα glider. Πού πάμε? Πάμε στο Snobby Shores, στο κίτρινο, από πίσω μας. Πάμε. Και εδώ μπροστά μου είναι κάποια άτομα. Και θα πάω να τους πλακώσω στο ξύλο. Ακολουθήστε με, ελάτε από εδώ. Ακολούθησα τον. Α, εγώ είμαι αδείου. Να τα άτομα. Δεν μπαίνας. Να τις πετάξω το καρτάκι. Όχι εσένα. Ρε, μην με πατάτε. Μην με κόψει πόσο τάμα είναι αυτό το πράγμα. Ωραία. Τέλος φέρες σνάιπερ. Έλα, καρτάκι εδώ. Σνάιπερ. Α, και θέλω να μασίσω και λίγα φρουτάκια. Μανιτάρια. Α, έχει εδώ. Τυχερός είμαι. Ω, βρήκε άτομα, Άλεξη. Πάμε! Με το καρτάκι όλα πιο γρήγορα γίνονται. Αλέξη, πρόσεχε. Άλεξη, πρόσεχε, έρχομαι να σε πατήσω, αλλά πρόσεχε. Μπήκε με στο καρτάκι το κατά λάθος, Αλέξη. Ναι, του κόβει damage όμως αυτό που κάνεις. Δεν το κάνω, εγώ το άφησα για να το πάρει. Για να το πετάξει αυτούς, αλλά δεν υπάρχουν αυτοί. Άντιο. Νομίζεις μαζί σου ήρθα? Α, συνοδηγός, οδηγός. Πού πάμε? Εξωτερικός. Πού πάμε ρε? Εκεί που δείχνει η γραμμή. Όχι, στο κίτρινο σημάδι έχω βάλει στο χάρτη. Πάνω στο δέντρο. Ρε, δεν σου φέρει σνάιπερ. Δώσε μου λίγες σφαίρες σνάιπερ. Παιδιά, ελάτε. Δώσε μου λίγες σφαίρες σνάιπερ. Δεν έχω. Ούτε ο άλλος έχει. Πάμε. Βγες να οδηγήσω. Όχι, ξέρω που πάμε. Αλέξη, μπες. Πώς ανεβαίνει το βουνό τώρα? Α, θα πάω από εκεί. Όπα. Γκρεμός είναι εδώ. Α, όχι. Είμαι προσεκτικός οδηγός, ναι. Γι' αυτό στον Λιάπ έπεσα season 6 κάτω. Επειδή οδηγούσα μόνος μου απλά. Απλά έπεσα, χωρίς μπαγιά, απλά έπεσα μόνος μου. Ρε, έχει ένα drop. Μπαλονάκι, πώς το λένε αυτό? Οπα, τα περάσαμε. Έλα, εδώ είναι. Ελάτε δεξιά στο drop. Περίμενε, Έχει δύο περίμενε. κιόλας drops. Περίμενε μας με το κατάκι, μην προχωράς. Αϊ! Έχω κι εγώ καρτάκι. Boogie bomb, boogie bomb.
Ναι, boogie bomb. Τη ρίχνει σε κάποιον και αρχίζει να χορεύει. Αρχίζει να χορεύει, ναι. Α, κάτσε να την πάρω. Θα κάνω τρόλ. Χαχα. Κάνε λίγο τρόλ. Οι πεθαμένοι, αυτοί που έχουμε σκοτώσει και είναι για... Πού είσαι καλά? Άλεξ, κάνω λίγο τρόλ. Με ποιον στην Αλέξη? Ο Άλεξ κάνει τρόλ στην Αλέξη. Έκλεισα... Όπα. Κοιτάξτε εδώ δίνει με 375 ξύλο και με 375 μέταλλο. Γιατί πρέπει να δώσει το μέταλλό του? Για να πάρει... Ναι, να μπορεί να δώσει ξύλο, ξέρω εγώ. Όπα, έχεις ψαγνούλι εδώ, Μέτρη φυσικά μου. Πάρε. Boogie bomb αυτά ρε Γερίνο. Μεταξύ έλα ρίχνεις. Έλα πάρε ένα πράσινο. Όχι εσύ, καλά δεν πειράζει, πάρε δεν πειράζει. Πάρε μου τα ξύλια και όλα. One family in the soul.